Νομίζω πρέπει να βλέπετε τα slides μου τώρα, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, επιβεβαιώνω ότι τα... Τέλεια. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ και για φυσικά και για την πρόσκληση και είναι τιμή μου που παίρνω και μέρος σε αυτό το εργαστήρι. Για μένα είναι πολύ ιδιαίτερη στιγμή γιατί εδώ και 2 χρόνια από την αρχή της πανδημίας είχα την άποψη ότι η εκπαίδευση των δημοσιογράφων σε θέματα επιστημονικά θα έπαιζε πολύ σημαντικό ρόλο στην πανδημία, όπως και νομίζω έπαιξε. Και νομίζω και ο ρόλος τους ήταν πολύ καταλυτικός. Νομίζω όσο καταλυτικός ήταν και ο ρόλος των επιστημόνων, νομίζω, στην επικοινωνία των επιστημονικών θεμάτων. Οπότε χαίρομαι πάρα πολύ που κάνω αυτή λίγο την εισαγωγή. Θα προσπαθήσω να πω όσο το δυνατόν πιο πρακτικά πράγματα, να μην μπω μόνο σε θεωρητικά, σε πράγματα τα οποία ίσως να μην έχετε και εσείς background εκπαίδευσης. Ουσιαστικά θα ασχοληθώ με 4 κομμάτια. Το πρώτο είναι η πηγή των δεδομένων, των επιστημονικών δεδομένων. Θα δείξω κάποια παραδείγματα. Η αξιολόγηση της πηγής είναι το πρώτο και το πιο κέριο θέμα σε μια είδηση, σε κάποια τεκμηρίωση, σε κάποια επιστημονικά δεδομένα. Το δεύτερο είναι το επίπεδο της τεκμηρίωσης. Θα εξηγήσω ακριβώς τι σημαίνει αυτό. Όταν έχεις αποτελέσματα από διαφορετικές μελέτες για το ίδιο θέμα, δεν έχουν όλα την ίδια βαρύτητα. Θα εξηγήσω πώς μπορούμε να το αξιολογήσουμε αυτό. Θα μιλήσω λίγο πολύ σύντομα, έτσι 2-3 slide μόνο για την έκταση της αυτοπεποίθησης των επιστημονικών δεδομένων. Πάλι η κάθε μελέτη βγάζει κάποια δεδομένα, αλλά η αυτοπεποίθηση των ίδιων των ερευνητών στα δεδομένα τους διαφέρει. Και θα δείξω και τι σημαίνει αυτό. Και θα πω έτσι και 1-2 slides μόνο για τα συμπεράσματα των μελετών και πώς η έκφραση των συμπερασμάτων παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στο πώς θα επικοινωνούμε αυτά τα συμπεράσματα στο κοινό. Αυτά τα 4 στοιχεία είναι αυτά τα οποία ελέγχω εγώ κάθε φορά όταν μου δίνεται μία νέα είδηση. Τα ελέγχω, μπορεί να ελεγχθούν πάρα πολύ γρήγορα και από το κινητό και από άλλες συσκευές. Κάθε φορά που μου στέλνει κάποιος μία μελέτη, ένα άρθρο σε μία εφημερίδα και μου λέει το έχεις διαβάσει αυτό, τι λες γι' αυτό, ακολουθάω αυτά τα 4 βήματα. Οπότε θα τα ακολουθήσουμε και μαζί, να σας δείξω λίγο τι σημαίνει το καθένα. Πρώτα απ' όλα πάμε για την πηγή των δεδομένων. Θα προσπαθήσω να δείξω ένα παράδειγμα, το οποίο παράδειγμα το βρήκα προχθές. Βρίσκω αυτή εδώ τη δημοσίευση σε ένα πολύ γνωστό ειδησιογραφικό πρακτορείο, μόλις προχθές, έτσι 22 Δευτέρου, ότι η παραλλαγή όμικρον 75% λιγότερη θανατηφόρα και αναφέρει ότι είναι μελέτη μιας υπηρεσίας, μια επίσημης υπηρεσίας ελέγχου πρόσληψης νόσων της Κορέας. Διαβάζοντα φυσικά το άρθρο, το πρώτο πράγμα που έκανα, πριν καν διαβάσω το άρθρο, κατέβηκα κάτω να δω πού είναι η πηγή. Φυσικά δεν βρήκα πηγή αυτή καθεαυτής της μελέτης, για μένα δυστυχώς, αλλά καταλαβαίνω ότι υπάρχουν και κάποια δημοσιογραφικά όρια που έχουν να κάνουν με την αναδημοσίευση κτλ. Βρήκα όμως τουλάχιστον το όνομα της πηγής και αυτό ήταν OK. Μπήκα στο Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων για να ψάξω την είδηση. Γκούγκλαρα, μελέτη, Κορέα, amna.gr, ό,τι βγήκε δεν είχε καμία σχέση με αυτή την είδηση. Μπήκα στο ίδιο το Αθηναϊκό Πρακτορείο. Χρησιμοποίησα όλες τις λέξεις αναζήτησης για αυτή τη συγκεκριμένη μελέτη, δεν βρήκα τίποτα που να ήταν σχετική. Λέω, OK, τότε θα μπω στο ίδιο το πρακτορείο, στο Κορεάτικο Πρακτορείο Νόσων. Καταρχήν, βρήκα ότι λάθος ήταν γραμμένο σε όλα τα ειδησιογραφικά πρακτορεία τα αρχικά. Οπότε αυτό δημιουργούσε πρόβλημα στην έβρεση. Έτσι, ήταν και η DCA και όχι και η CDA όπως ήταν γραμμένο παντού. Αλλά παρόλα αυτά πάλι δεν βρήκα την μελέτη αυτή, ούτε από τον ίδιο τον οργανισμό που υποτίθεται ότι γινόταν αναφορά. Οπότε λέω δεν γίνεται να το βγάλαν από το μυαλό τους, από κάπου βασίστηκαν. Άρχισα και έβαζα μετά αγγλικούς όρους στο Google και βρήκα φυσικά το copy-paste, να το πω έτσι εισαγωγικά, άρθρο από το Reuters. Ουσιαστικά δηλαδή αυτή ήταν η βασική πηγή. Όλο το άρθρο ήταν ακριβώς το ίδιο με τον υλικό άρθρο που βρήκα. Κατέβηκα φυσικά και στο Reuters για να βρω την πηγή και ως διαμαγείας ούτε το Reuters είχε πηγή για το συγκεκριμένο άρθρο. Και φυσικά αυτό ήταν πολύ απογοητευτικό, διότι πριν αξιολογήσω τα δεδομένα, θέλω να ξέρω πού είναι αυτά τα δεδομένα.
Και το πιο σημαντικό πράγμα είναι να βρεις τουλάχιστον την πηγή. Σαφώς δεν περιμένω ούτε από δημοσιογράφους, ούτε από ανθρώπους που δεν είναι εκπαιδευμένοι στο επιστημονικό κομμάτι να βρουν την πηγή και να την αναλύσουν και να τη μελετήσουν την πηγή. Δεν είναι το θέμα αυτό. Το θέμα είναι να βρεθεί η πηγή. Και θα δείτε ότι πολλές φορές σε όλες αυτές τις μελέτες, επειδή ο ένας αναδημοσιεύει τι έχει αναφέρει κάποιος άλλος, ψάχνοντας να βρεις την πηγή, δεν βρίσκεις πηγή και ουσιαστικά βρίσκεις κάποια δήλωση κάποιου που ίσως έχει σχέση με το πρακτορείο, που ούτε αυτό μπορεί να επιβεβαιωθεί. Οπότε για μένα αυτό είναι ένα σημαντικό πρόβλημα. Και είναι ένα πρόβλημα το οποίο δείχνει ότι η βαρύτητα αυτού που αξιολογούμε ως επιστημονικό δεδομένο ξεκινάει από την πηγή και πρέπει να ξεκινάει από την πηγή. Υπάρχουν 4-5 πηγές που μπορούμε να βρούμε επιστημονικά δεδομένα. Πρώτα απ' όλα είναι η επιστημονική δημοσίευση. Και οι επιστημονικές δημοσίευσεις, ξανά το λέω, δεν περιμένω κανένα δημοσιογράφο να διαβάζει έτσι papers επιστημονικά και να μπορεί να τα αναλύει, αλλά τουλάχιστον να βρίσκονται. Πολλοί οργανισμοί τα αναφέρουν με ένα link ότι αυτή είναι η μελέτη, νάτη, και ανοίγεις και τη βλέπεις. Μέσα στην πανδημία έχουμε μάθει όλοι ότι υπάρχουν αυτά τα λεγόμενα preprints, δηλαδή οι προδημοσιεύσεις. Ουσιαστικά η επιστημονική δημοσίευση είναι η αναφορά των επιστημονικών δεδομένων, αλλά κάποιος τις ελέγχει. Υπάρχουν οι peers, υπάρχουν οι κριτές, οι οποίοι είναι και αυτοί οι επιστήμονες και ελέγχουν αυτά τα οποία δημοσιεύονται, κάνουν ερωτήσεις στους συγγραφείς και πριν δημοσιευτούν υπάρχει κάποιο φίλτρο ποιότητας. Οι προδημοσιεύσεις δεν υπάρχει αυτό το φίλτρο, δημοσιεύονται στο κοινό, έτσι, και ο λόγος που υπάρχουν είναι γιατί η επιστημονική δημοσίευση παίρνει αρκετό διάστημα. Μπορεί να πάρει και 2-3 μήνες να βγει μια δημοσίευση. Σε καιρούς εκτάκτους ανάγκης δεν μπορείς να περιμένεις αυτή τη διαδικασία αν τα δεδομένα είναι πολύ σημαντικά και θα καθορίσουν την εξέλιξη, για παράδειγμα, μιας πανδημίας ή την απόφαση κάποιων αρχών για την πανδημία, οπότε βγαίνουν στην αρχή ως προδημοσίευση. Είναι πολύ σημαντικό όμως να το λέει κάποιος ότι ξέρεις τι, αυτά τα δεδομένα τα οποία τώρα εγώ θα τα σχολιάσω είναι από προδημοσίευση. Δεν έχουν ελεγχθεί για την ποιότητά τους. Και δεν είναι κάτι παράξενο να βρούμε προδημοσιεύσεις, οι οποίες μετά όταν πήγαν να γίνουν δημοσιεύσεις, έγιναν withdrawn. Έτσι. Δεν ήταν αποδεκτές, διότι βρέθηκαν λάθη. Και βεβαίως, πολύ σπάνια θα δείτε είδηση για μια ακύρωση μιας προδημοσίευσης, την οποία σχολιάσαμε πριν από ένα μήνα, αλλά την πήραμε ως δεδομένο. Συνήθως αυτού του είδους οι ειδήσεις, ότι μία μελέτη ακυρώθηκε, δεν δημοσιεύθηκε γιατί έκανε κάποιο λάθος υπολογισμό, δεν φαίνεται καθόλου στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Άρα είναι πολύ σημαντικό. Υπάρχουν πάρα πολλές μελέτες που έχουν δημοσιευθεί ως προμελέτες, προδημοσιεύσεις, και δεν αναφέρεται στην πηγή ότι ήταν ως προδημοσίευση. Είναι σημαντικό για να τον αναγνώστη να ξέρει ότι αυτό το διαβάζω, αλλά δεν έχει περάσει από κάποιο φίλτρο επιστημονικό πριν έρθει σε μένα. Η δεύτερη πηγή ενημέρωσης είναι μια επίσημη ανακοίνωση κάποιου οργανισμού, μιας φαρμακευτικής εταιρείας, μια ανακοίνωση κάποιου σώματος. Δεν θα κρίνουμε το αν είναι σωστό αυτό που αναφέρεται σε μια ανακοίνωση, αλλά είναι πολύ σημαντικό να αναφέρουμε ότι πρόκειται για ανακοίνωση. Έτσι. Δεν πρόκειται για κάποια δεδομένα τα οποία είναι δημόσια και μπορούν να έχουν κρίση. Και εδώ θα σας δώσω ένα παράδειγμα από αυτό που έγινε με τη Merck και το χάπι της Merck πρόσφατα, το οποίο έβγαλε ανακοίνωση η ίδια εταιρεία, βασισμένη σε κάποια αρχικά δεδομένα της, ότι το χάπι της προστατεύει κατά 50%. Έγινε πολύ μεγάλος ντόρος, όπως θυμάστε. Όλοι αρχίζαμε να σχολιάζουμε αυτό. Γιατί πήραμε ως δεδομένο ότι μια τεράστια εταιρεία όπως τη Merck δεν θα ανακοίνωνε κάτι το οποίο δεν θα ήταν ακριβές. Και βεβαίως μετά, όπως φάνηκε, το πραγματικό νούμερο ήταν 30% μετά την ολοκλήρωση της ανάλυσης των δεδομένων. Δεν ήταν 50%. Αυτό βέβαια κάνει πολύ μεγάλη διαφορά στο πώς θα επικοινωνηθεί το 50% και το 30% στο κοινό και τι σημαίνει κλινικά για τους ασθενείς το 30% και το 50%. Είναι πολύ διαφορετικό το ένα με το άλλο. Είναι κάτι σχετικά λογικό, αναμενόμενο θα έλεγα, όχι λογικό, από μια φαρμακευτική εταιρεία να κάνει μια ανακοίνωση πριν έχει τα δεδομένα και τα δημοσιεύσει τα δεδομένα, γιατί μιλάει ουσιαστικά στους μετόχους της. Έτσι, προσπαθεί να μιλήσει στο δικό της το κοινό, αν μου επιτραπεί η έκφραση. Οπότε και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και πολλές φορές εγώ όταν μιλούσα δημόσια έλεγα ότι ναι, θα τα σχολιάσω, αλλά μην ξεχνάμε ότι πρόκειται για ανακοίνωση. Δεν έχουμε δει τα δεδομένα, μπορεί να είναι λάθος τα δεδομένα, μπορεί να είναι διαφορετικά τα νούμερα και πρέπει να το ξέρουμε αυτό. Η τρίτη πηγή δεδομένων είναι
οι βάσεις δεδομένων. Υπάρχουν, όπως θα γνωρίζετε, κάποιες βάσεις δεδομένων που αναφέρουν στατιστικά συνέχεια. Αυτές ουσιαστικά οι ιστοσελίδες δίνουν απλά δεδομένα, αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα εκεί. Πρώτον, υπάρχει το πρόβλημα του πώς παίρνουν τα δεδομένα και πώς τα συλλέγουν, αλλά αν πούμε ότι είναι αξιόπιστα αυτά τα δεδομένα, πάλι η ανάλυση τους είναι που θα βγάλει το συμπέρασμα, το οποίο δεν γίνεται από τις ίδιους τις ιστοσελίδες. Εδώ να σας δείξω ένα παράδειγμα. Μόλις προχθές, Φεβρουάριος του 2022, οι Financial Times δείχνουν ότι η Ελλάδα έχει εμβολιαστική κάλυψη 69,7% και η πολύ συχνή γνωστή ιστοσελίδα Our World Data δείχνει ότι είναι 72% για τις ίδιες ημερομηνίες. Τώρα, μπορεί σε κάποιους να πει ότι αυτό το 3%, 4% δεν είναι πολύ μεγάλη διαφορά, αλλά πιστέψτε με, είναι τεράστια διαφορά, διότι από το 69% για να φτάσει στο 72% μπορεί να είναι και 3 μήνες εμβολιασμοί που χρειάζονται, γιατί πλέον έχει σταματήσει η ταχύτητα των εμβολιασμών. Άρα, πολύ σημαντικό ρόλο παίζει το ότι κάποιος ο οποίος αναφέρεται σε ένα δεδομένο να πει από πού το βρήκε. Το βρήκα από την πηγή που είναι μια βάση δεδομένων, τα οποία δεδομένα εξαρτώνται από τον τρόπο που συλλέχθηκαν. Μπορεί να είναι backdated, για παράδειγμα, τα δεδομένα των Financial Times, να καθυστερούν μερικές μέρες. Η ημερομηνία που βλέπετε εδώ, 22 Φεβρουαρίου, μπορεί να είναι απλά η ημερομηνία που καταγράφηκαν τα δεδομένα στην ιστοσελίδα και όχι τα δεδομένα που πάρθηκαν. Πολλά μπορούν να γίνουν, οπότε είναι και εδώ σημαντικό να αναφέρουμε την βαρύτητα αυτής της πηγής. Και φυσικά υπάρχουν και άλλες πηγές. Μπορεί να δούμε επιστημονικά δεδομένα που έρχονται από κάποιο σχόλιο ενός επιστήμονα, από κάποιο σχόλιο ενός πολιτικού, μια δήλωση κάποιου διευθυντή μιας φαρμακευτικής εταιρείας, μια συνέντευξη από έναν διευθυντή ενός οργανισμού. Αυτού του είδους τα δεδομένα, επειδή είναι προφορικά συνήθως και τα λοιπά, δεν δίνονται γραπτός ως original πηγές, έτσι, και αυτά έχουν μια μικρότερη βαρύτητα όσον αφορά τις άλλες πηγές, και φυσικά υπάρχουν και τα ιστοσελίδες που μπορεί να ανακυκλώνουν δεδομένα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, αναφέρονται δεδομένα στο Twitter, αναφέρονται δεδομένα στο Facebook κτλ. Όλα αυτά είναι, ναι μεν έχουν όλα τη διαφορετική τους βαρύτητα, να είναι πολύ σημαντικό να αναγνωριστεί η διαφορετικότητά τους, διότι έχουν διαφορετικότητα όσον αφορά τη βαρύτητα. Και όταν αναγνωρίζεις από πού προέρχονται τα δεδομένα σου, με διαφορετικό στόμφο και με διαφορετικό τρόπο θα τα σχολιάσεις και θα δώσεις βαρύτητα σε αυτό που λένε. Μπορείς να αναγνωρίσεις μετά και κενά, αν δεις ότι υπάρχει, ξέρω εγώ, τα δεδομένα σου έρχονται από κάποιο σχόλιο ή από κάποια ανακοίνωση. Επίσης, μπορεί να αποτραπεί η υπερβολή ή υποτίμηση της αξιολόγησης των δεδομένων, αν αναφερθεί σωστά η αρχική πηγή. Αλλιώς είναι να πεις ότι αυτό το δεδομένο ήρθε από κλινική μελέτη, η οποία έγινε και δημοσιεύθηκε κτλ. Και αλλιώς είναι να πεις ότι έρχεται από ένα σχόλιο ενός επίσημου παράγοντα ενός οργανισμού. Και φυσικά η σωστή ενημέρωση του αναγνώστη και το να αφήσουμε στον αναγνώστη να κρίνει αυτός μετά τη βαρύτητα των δεδομένων και της πηγής των δεδομένων είναι πολύ σημαντικό. Είδατε προηγουμένως το παράδειγμα που έδειξα, που έψαχνα περίπου κανένα 45 λεπτό στο διαδίκτυο για να βρω την πηγή μιας μελέτης, η οποία έπρεπε ουσιαστικά να είναι πολύ απλή η πηγή. Ένα link της μελέτης στο τέλος, ότι εδώ είναι, και όποιος θέλει και όποιος έχει την ικανότητα να την κρίνει, μπορεί να τη διαβάσει, θα λύσει πολύ περισσότερα προβλήματα. Άρα το πρώτο πράγμα που κάνω εγώ είναι όταν βλέπω, όταν μου στέλνουν κάποιο άρθρο, να είναι να κοιτάξω την πηγή, να ψάχνω την πηγή. Αν δεν με ικανοποιεί η βαρύτητα της πηγής, θα το αναφέρω και θα ξεκινήσω από αυτό. Πάμε τώρα στο επίπεδο της τεκμηρίωσης. Εδώ ίσως μπούμε λίγο στο πιο επιστημονικό, αλλά νομίζω είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι κάτι το οποίο πολύ λίγοι δημοσιογράφοι δυστυχώς γνωρίζουν και νομίζω είναι πολύ σημαντικό να το γνωρίζουν. Η τεκμηρίωση, δηλαδή τα δεδομένα ουσιαστικά, δεν έχουν όλα την ίδια βαρύτητα. Υπάρχει μια ιεραρχία στα δεδομένα. Να σας δώσω ένα απλό παράδειγμα. Αν πάρω αίμα από εμβολιασμένους που έχουν αντισώματα και τα βάλω μέσα σε ένα πιάτο στο εργαστήριο μαζί με τον ιό, θα βγάλω ένα συμπέρασμα. Ότι τα αντισώματα σκοτώνουν τον ιό κατά 90%. Όταν επικοινωνείται αυτό στο κοινό, ξεχνάμε να αναφέρουμε ότι αυτό έγινε στο εργαστήριο. Λέμε όλοι, τα αντισώματα σκοτώνουν κατά 90% τον ιό. Σε αυτό θα βασιστούν πολλοί για να βασίσουν άλλα δεδομένα. Αν όμως δούμε κλινικά τι γίνεται στον πληθυσμό σε εμβολιασμένους, θα δούμε ότι 70% των εμβολιασμένων μολύνονται. Αυτό είναι άλλο τεκμήριο. Γιατί αυτά τα δύο αντικρούν το ένα με το άλλο?
Δεν αντικρούν το ένα δεδομένο το άλλο. Είναι διαφορετική η βαρύτητά τους. Διότι οι παράγοντες που επηρεάζουν τη δεύτερη μελέτη που είναι στον πληθυσμό είναι πολύ περισσότεροι από τους παράγοντες που επηρεάζουν το δεδομένο στο πιάτο, στο εργαστήριο. Άρα και τα δύο είναι σωστά. Και αν το επικοινωνήσουμε στον κόσμο ως μελέτη έδειξε ότι τα αντισώματα σκοτώνουν 90% τον ιό και αργότερα τους πούμε ότι οι εμβολιασμένοι μολύνονται κατά 70%, θα μας πούνε ότι άλλα μας λέγατε προχθές και άλλα μας λέτε τώρα. Δεν υπάρχει διαφορά στο πριν και στο μετά. Είναι δύο μελέτες οι οποίες αν γίνουν σωστά είναι και οι δύο βάσιμες, απλά υπάρχει ιεραρχία στην τεκμηρίωση. Και θα σας δώσω λίγο ένα απλό παράδειγμα με 3 ειδών διαφορετικές μελέτες για να δείτε λίγο τη διαφορετικότητά τους. Ας πούμε ότι αυτό είναι το timeline, είναι το παρελθόν, η έναρξη της μελέτης και το μέλλον. Ξεκινάει ένας μελετητής και λέει θα πάρω καρκινοπαθείς και υγιείς. Θα χωρίσω 30 ανθρώπους, 30 υγιείς και 30 καρκινοπαθείς. Και θα ψάξω πίσω στο παρελθόν τους ποιοι κάπνιζαν και ποιοι όχι. Αυτή η μελέτη λέγεται case control. Είναι μελέτη ασθενών μαρτύρων. Όταν λέμε μάρτυρες, δεν εννοούμε ότι μαρτύρησαν έτσι. Είναι μάρτυρες, δηλαδή ότι είναι ελεγχόμενοι, είναι υγιείς ουσιαστικά οι μάρτυρες. Άρα είναι μελέτη μεταξύ ασθενών και υγιών ουσιαστικά. Αλλά κοιτάμε πίσω στο παρελθόν. Δεν μπορούμε να επηρεάσουμε το δεδομένο. Και επίσης κοιτάμε πίσω, εμείς κοιτάμε το κάπνισμα, αλλά μπορεί να υπάρχουν άλλοι παράγοντες που να έπαιξαν ρόλο. Δεν σημαίνει ότι το κάπνισμα είναι και η αιτία. Ας πάμε σε μια άλλη διαφορετική μελέτη. Παίρνω το κάπνισμα ως αρχή, δηλαδή παίρνω 30 καπνιστές και 30 μη καπνιστές και περιμένω τώρα στο μέλλον, μετά από 5-10 χρόνια, ποιοι θα αναπτύξουν καρκίνο. Βλέπετε ότι το ίδιο πράγμα ασχολείται και η μία μελέτη και η άλλη. Η μία όμως κοιτάει στο παρελθόν, η άλλη κοιτάει στο μέλλον. Αυτή η μελέτη λέγεται cohort μελέτη και έχει πολύ μεγαλύτερη βαρύτητα, διότι ουσιαστικά παίρνω δύο ανθρώπους, δύο group οι οποίοι καπνίζουν και τους μελετάω για πολλά χρόνια και βγάζω κάποια συμπεράσματα. Και φυσικά υπάρχει και η λεγόμενη κλινική μελέτη, αυτή η οποία την ακούσατε πολλές φορές. Χωρίζω ανθρώπους σε δύο ομάδες, στους μεν δίνω το εμβόλιο, στους άλλους δεν δίνω το εμβόλιο και περιμένω να δω ποιοι θα έχουν μολυνθεί και ποιοι όχι. Αυτή είναι η λεγόμενη κλινική μελέτη, randomized clinical trial. Αυτές οι τρεις μελέτες βλέπετε είναι εντελώς διαφορετικές και η βαρύτητά τους στα δεδομένα είναι πολύ διαφορετικά. Διότι οι πρώτες μελέτες είναι μόνο παρατηρητικές, μόνο παρατηρούν το τι έχει γίνει, ενώ η τελευταία μελέτη επεμβαίνει. Ουσιαστικά η ίδια η μελέτη δίνει το εμβόλιο και δίνει την επέμβαση στους ανθρώπους. Δεν παρατηρεί ποιοι θα το πάρουν από μόνοι τους και ποιοι όχι. Και επειδή υπάρχει πολλή διαφορά στην βαρύτητα αυτών, μπορεί τα δεδομένα να αλλάζουν από μελέτη σε μελέτη, αλλά αν είχα μια RCT μελέτη και μια case control μελέτη, θα κοιτούσα περισσότερο τα δεδομένα της RCT μελέτης. Και τα δύο μπορούν να αντίκρουν το ένα το άλλο, αλλά για μένα βαρύτητα θα έχει περισσότερο η τελευταία μελέτη. Άρα βλέπετε ότι ο τρόπος που σχεδιάζονται οι μελέτες παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο στο τι βαρύτητα θα έχουν. Και αν γκουγκλάρετε παντού level of evidence, θα δείτε ότι υπάρχει μια πυραμίδα όλων αυτών των μελετών. Αν τους βάλουμε όλες τις μελέτες αυτές με τη βαρύτητά τους, ποια είναι η μελέτη που έχει τη λιγότερη βαρύτητα? Η εμπειρογνωμοσύνη. Το τι θα πει ο διαίτης και τι θα πει ο χ και ο ψ δεν μετράει. Είναι το λιγότερο που μετράει. Μετράνε τα δεδομένα. Μετράνε λίγο περισσότερο αυτές οι περιγραφικές μελέτες. Περιγραφικές μελέτες τι σημαίνει? Οι μελέτες περίπτωσης. Έχω ένα ασθενή και αυτός ο ασθενής μου έκανε το εμβόλιο και ανέπτυξε αυτό το πρόβλημα. Αυτό είναι πολύ πολύ χαμηλά στη βαρύτητα. Είναι νούμερο 5. Αν πάμε μετά σε cohort μελέτες είναι νούμερο 4. Αν πάμε μετά σε τυχιοποιημένες ελεγχόμενες μελέτες είναι το 2 και το 3, τα λεγόμενα RCT. Και το νούμερο 1 βαρύτητα που πολύ δύσκολα αλλάζει στο μέλλον και μάλιστα είναι αυτές οι μελέτες οι οποίες καθορίζουν τις οδηγίες που παίρνουμε από τους μεγάλους οργανισμούς, είναι οι λεγόμενες μεταναλύσεις. Ο λόγος που σας δίνω όλους αυτές τους όρους δεν είναι για να τους θυμάστε, ούτε για να κάνω μάθημα κλινικών μελετών, αλλά για να σας δείξω ότι όταν δούμε μία πηγή και πει αυτή η πηγή ότι υπάρχει μεταανάλυση που έχει γίνει σε αυτό το θέμα, τότε είναι πάρα πολύ σοβαρή αυτή η μελέτη. Η μεταανάλυση τι σημαίνει? Παίρνω 10 τυχιοποιημένες μελέτες και τις μελετάω όλες μαζί. Είναι
πολύ δύσκολο να γίνουν αυτές οι μελέτες και φυσικά θέλουν πολλά δεδομένα. Έτσι. Δεν μπορείς να έχεις μετανάλυση στον πρώτο μήνα, στο δεύτερο μήνα, στον πρώτο χρόνο πανδημίας. Χρειάζεται αρκετός χρόνος. Αλλά όταν θα έρθουν αυτές οι μεταναλύσεις, θα έχουν πάρα πολύ μεγάλη βαρύτητα και πολύ μικρή υποκειμενικότητα. Και είναι πολύ σημαντικό. Πρώτα βλέπω την πηγή μιας μελέτης και μετά βλέπω τι είδους μελέτη είναι αυτή. Είναι μία μελέτη περίπτωσης. Δεν την δίνω πολύ σημασία. Είναι μία μελέτη cohort, αρχίζω την κοιτάω. Είναι μια randomized clinical trial, δηλαδή σαν αυτές τις μελέτες της φάσης 3 που λέγαμε που έγιναν στα εμβόλια, τη δίνω πολύ μεγάλη σημασία. Θα βγει αύριο μεθαύριο μία μεταανάλυση για τα εμβόλια, μεταανάλυση για τον κορονοϊό. Εκείνη θα καθορίσει ουσιαστικά όλες μας τις οδηγίες για τη μετέπειτα πορεία της πανδημίας. Και πάμε τώρα στην έκταση της αυτοπεποίθησης. Έχω πολύ λίγα slide, δεν θα σας κουράσω παραπάνω. Η έκταση της αυτοπεποίθησης, το λεγόμενο confidence, το grade of confidence, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ουσιαστικά από τι προέρχεται? Προέρχεται από την ανάλυση αυτών καθεαυτών των αποτελεσμάτων, από τα στατιστικά των μελετών αυτών. Φυσικά δεν είναι κάτι το οποίο νομίζω ένας δημοσιογράφος μπορεί να έχει τις δεξιότητες να το κάνει, αλλά θα δείτε πολλές ιστοσελίδες και πολλούς οργανισμούς να αναφέρουν δίπλα μετά από το τι προτείνουν και την αυτοπεποίθηση που έχουν σε αυτό που προτείνουν. Για παράδειγμα, ο Βρετανικός Οργανισμός Φαρμάκων, όταν εγκρίνει ένα εμβόλιο, όταν εγκρίνει μία θεραπεία, πάντοτε μετά σχολιάζει στην ανακοίνωσή του και το level of confidence και λέει ότι είναι high confidence ή low confidence. Το αναφέρει αυτό γιατί θέλει να σου δείξει ότι ναι μεν βρήκαμε κάτι θετικό, ναι μεν είναι σημαντικό γιατί είναι από RCT μελέτη, αλλά στατιστικά είναι μέτρια αποδεκτό. Θα σας δείξω τι σημαίνει αυτό. Αυτό είναι ένα μικρό παράδειγμα. Η μελέτη έδειξε ότι το ρίσκο μόλυνσης των εμβολιασμένων ήταν στατιστικά μικρότερο σε σχέση με ανεμβολίαστους που έχουν μολυνθεί στο παρελθόν. Κατά 20%. Δηλαδή, από τη μια σου λέει ότι είναι στατιστικά σημαντικό και μετά σου λέει 20%. Και λες, δεν ξέρω τώρα, είναι πολύ, το 20% είναι λίγο. Πόσο αυτοπεποίθηση πρέπει να έχω σε αυτό το δεδομένο? Έτσι, ασχέτως της πηγής και ασχέτως του τι είδους μελέτη έγινε. Βλέπετε, είναι κάτι τρίτο που έρχεται στην εξίσωση. Και είναι πολύ σημαντικό διότι απαντάει στο ερώτημα πόση αυτοπεποίθηση πρέπει να έχουμε ότι αυτό το αποτέλεσμα είναι όντως αυτό που θα δούμε στην πράξη στον γενικό πληθυσμό αύριο μεθαύριο. Και φυσικά, ξαναλέω, δεν αναμένω από κάποιον μη εκπαιδευμένο να το κάνει αυτό, αλλά είναι πολύ σημαντικό σε ερώτηση σε έναν επιστήμονα όταν σχολιάζει μία κλινική μελέτη. Πόσο αυτοπεποίθηση έχετε, πόσο σιγουριά έχουμε ότι αυτό όντως είναι κάτι σημαντικό? Και θα δείτε μετά ότι πολύ λίγοι επιστήμονες θα είναι απόλυτοι. Όλοι θα πούνε την πραγματικότητα, γιατί η πραγματικότητα είναι ένα grade μεταξύ τους. Και επίσημα από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, από όλους τους οργανισμούς τους επίσημους, υπάρχει αυτή εδώ το να ξεχωρίσεις την έκταση της αυτοπεποίθησης. Έτσι, είναι υψηλή. Υψηλή σημαίνει ότι έχουμε πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση ότι αυτό το οποίο βρήκαμε όντως θα ισχύει και στην πράξη. Μέτρια, χαμηλή, πολύ χαμηλή. Το πολύ χαμηλή σημαίνει ότι υπάρχει πολύ μικρή πιθανότητα να υπάρχει αυτό στην πράξη. Για παράδειγμα, όταν βγήκαν τα δεδομένα της υδροξυχλωροκίνης και βγήκαν κάποιες μελέτες στην αρχή που έδειχναν ελαφρώς κάποια θετικά σημάδια, ότι μπορεί να είναι θετικό, στο τέλος έλεγαν ότι υπάρχει πολύ χαμηλή αυτοπεποίθηση στα δεδομένα αυτά. Βεβαίως είναι κάτι το οποίο αν δεν το δει ένα μάτι εκπαιδευμένο το προσπερνάει, μένει στο συμπέρασμα και το συμπέρασμα είναι ότι η χλωροξιδίνη, μπέρδεψα και το όνομα, έχει 30% βελτιώνει, αλλά από κάτω σου λέει πολύ χαμηλή αυτοπεποίθηση. Σημαίνει ότι μπορεί να κάνουμε και λάθος. Έτσι, δηλαδή στατιστικά υπάρχει πολύ μεγάλο εύρος λάθους. Εδώ, για παράδειγμα, είναι από το British Medical Journal, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό περιοδικό ιατρικό, που έχουν βοηθήσει και τον κόσμο και τους επιστήμονες φυσικά και αναφέρουν σε κάθε δεδομένο τους για κάποιο φάρμακο. Εδώ, για παράδειγμα, λέει για όλες τις μελέτες που έχουν γίνει όσον αφορά τις νοσηλίες. Ποια βοηθάν τις νοσηλίες και ποια δεν βοηθάν. Πάντοτε σου λέει και το level of confidence. Λέει high, moderate, low και very low. Έτσι. Και είναι πολύ πολύ σημαντικό να αναφέρεται αυτό ώστε να μπορεί να καταλάβει και ο άλλος ότι πόσο θα εμπιστευτούμε αυτού του είδους τα αποτελέσματα για το γενικό πληθυσμό, για την πράξη και πόσο όχι. Και τελειώνω με κάτι πολύ πολύ σύντομα, το οποίο το θεωρώ πολύ σημαντικό, ασχέτως που το λέω στο τέλος, γιατί πάντοτε στο τέλος το αξιολογώ, τελειώνοντας,
τα συμπεράσματα. Μου το είπε αυτό μια φορά ένας δημοσιογράφος και είχε απόλυτο δίκιο. Οι επιστήμονες ξεκινάμε από τα δεδομένα και στο τέλος καταλήγουμε στο συμπέρασμα. Ο δημοσιογράφος ξεκινά από το συμπέρασμα. Λέει, ξεκινάει από το συμπέρασμα και επικοινωνεί το συμπέρασμα πρώτα στον αναγνώστη και μετά βάζει λίγο στο βάθος περισσότερα πράγματα και στο τέλος δίνει και την πηγή. Άρα αυτή η αντίθεση δημιουργεί ένα πρόβλημα. Και το πρόβλημα είναι ότι επειδή είναι το πρώτο πράγμα που διαβάζει ένας αναγνώστης, θα πρέπει να είναι πολύ ακριβές το συμπέρασμα, να αντικατοπτρίζει το πραγματικό συμπέρασμα της μελέτης. Και θα σας δείξω ένα παράδειγμα. Εγώ βέβαια τα συμπεράσματα των μελετών πάντα τα λέω ναρκοπαίδιο. Θα πρέπει σαν να μπαίνεις σε ένα ναρκοπαίδιο, να είσαι πολύ πολύ προσεκτικός σε αυτό που θα πεις. Αυτό είναι πολύ γνωστό ως συμπέρασμα. Το βρίσκεται σε πολλές μελέτες. Υπάρχει μείωση ρίσκου μόλυνσης. Και σου λέει άλλος, τι σημαίνει αυτό? Αποτρέπει τη μόλυνση ή δεν την αποτρέπει? Τι σημαίνει μείωση ρίσκου? Οι περισσότεροι, οι ανεκπαίδευτοι, θα πούνε αποτρέπει τη μόλυνση κατά 30%. Ενώ η μελέτη λέει μείωση ρίσκου μόλυνσης. Είναι άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Το ρίσκο είναι ατομικό ρίσκο. Μειώνω το ρίσκο μου σε σχέση με κάποιον ο οποίος δεν έχει αυτή τη θεραπεία. Αποτροπή μόλυνσης είναι κάτι πολύ πιο στέρεο, πολύ πιο δυνατό σαν συμπέρασμα. Ωραία. Άρα, όταν μεταφράζεις τη μείωση ρίσκου μόλυνσης σε αποτροπή μόλυνσης, βγάζει ο αναγνώστης διαφορετικά συμπεράσματα. Θα πρέπει ουσιαστικά να απαντήσουμε σε αυτά τα τρία ερωτήματα. Αυτό το συμπέρασμα που βγάζει αυτή η μελέτη, μήπως το έβγαλε μόνο σε συγκεκριμένο πληθυσμό, δηλαδή μελέτησε μόνο καρκινοπαθείς και έβγαλε μείωση ρίσκου 30%, και εγώ θα πω ότι το εμβόλιο μειώνει 30%, αλλά ξεχνάω ότι μελέτησε μόνο καρκινοπαθείς. Διότι όταν μελετάει μία μελέτη σε συγκεκριμένο πληθυσμό, δεν μπορείς να το γενικεύσεις τόσο εύκολα σε όλο τον πληθυσμό. Η αυτοπεποίθηση της γενίκευσης του συμπεράσματος είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και είναι συνήθως, σχεδόν πάντοτε δηλαδή, το αναφέρουν οι μελέτες, ότι αυτή η μελέτη έγινε σε αυτόν τον πληθυσμό και βγάλαμε αυτό το συμπέρασμα. Και κολλάμε μόνο στο συμπέρασμα, ξεχνάμε που έγινε η μελέτη. Άρα νομίζω ότι είναι πολύ πολύ σημαντικό να υπάρχει ακριβής μετάφραση του συμπεράσματος. Είναι ένα ναρκοπαίδιο το συμπέρασμα μιας μελέτης. Η φρασιολογία πρέπει να είναι ακριβής, η έκφραση πρέπει να είναι ακριβής, ώστε να μπορέσει να καταλάβει ο άλλος ακριβώς τι έχει βγάλει αυτή η μελέτη. Αυτά τα λίγα είχα να πω, δεν ήθελα να σας κουράσω πάρα πολύ. Είναι η τετράδα των στοιχείων που πρέπει νομίζω να ακολουθούμε για την αξιολόγηση των πληροφοριών, η πηγή, το confidence κτλ. Το νομίζω, αν εγώ το κάνω πλέον σχετικά γρήγορα, μπορεί να το κάνω και στο κινητό την ώρα που περπατάω έτσι πολύ γρήγορα, αλλά νομίζω είναι πολύ σημαντικό να μείνουμε σε αυτά τα 4 στοιχεία, όσο μπορούμε να τα χρησιμοποιείτε στην δημοσιογραφική σας πρακτική, γιατί νομίζω θα μειώσουμε ακόμα περισσότερο την πιθανότητα και της παραπληροφόρησης και των λαθασμένων συμπερασμάτων. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε.